Αλλαγή χτυπήματος. Αλλαγή χρειάς. Σε κολλείς μέσα. Ωρα πούτα μα δεν ακούς μόλι. Άνοιξε μόλι και κάνει κρύο. Άνοιξε μόλι. Αλλαγή περπατήματος. Έλα μωρή, πούσε ναούλια. Τέλεισε. Έλα να κάνουμε να τα πούμε. Ώστε αλλαγή περπατήματος. Μόλι πάρει πάπινες. Όχι. Εσύ που θα σου πω να μην πήρες από την εκεί. Συγγνώμη που άρχισα να ήμουν στη λαντσίνα της στέλνης. Ή τα σου κάνανε πάλι. Moi κάνουν ντομάτες 90 ο τσέλενα. Αφού μόλις σου να μην παίρνεις από τις ντομάτες, εγώ στο κήπο καλύτερες. Αλλαγή. Και που λες, ναι, εγώ να σου κάνω. Καλά μωρέ. Αλλαγή χρειάς. Δεν ακούς. Τάσο! Έλα, μία ανοίξτε. Αλλαγή περπατήματος, Γιάννη. Όχι, ρε, τι μου κάνεις να συζητήσεις. Γιαγιά! Αλλαγή. Παππού! Όχι, δεν είσαι όπως η γιαγιά, είσαι γιαγιά. Πού σου την πάει? Να σε φιλήσω, να σε φιλήσω. Να σε φιλήσω. Κάτσε τα πλάκα. Ναι, κάνει μια καλή και κάτσε. Άμα σου πω. Αντίνεψέ του να μην βγαίνει με κοινά την ίδια. Αφού μωρέ. Δεν θα να σου πω να μην μιλάς έτσι για τη Μαρίκα. Μαρίκα που είναι υπάρχει 40 Τη Μαρίκα, την ξέρω τη Μαρίκα. Και του δώσες 25. Για τα λεφτά έτσι το κάνει, τι νομίζεις? Που σε 10 χρόνια μπορεί να έχει κουμπέλια. Ραφαήλ. Αλλαγή καθίσματος. Ναι, Ραφαήλ. Του λες γιαγιά. Ούτε να κάτσει με Θα πούμε να κάνουμε αυτό, γιατί τι λέει, θα πούμε. καφέ, Θα σου μωρέ. γνωρίσει τη Μαρίκα. Εγώ στα νιάτα με πήγαινα στα καφενεία και μου βάζαν την κοβλήσια και με κοιτούσαν όλοι. Όλοι με κοιτούσαν. Από σένα πήρα από εκεί που κοιτάνε όλες. Έτσι για ένα σπίτι να διαβάσει, θα ήθελες κάνει κι αυτός. Εγώ παντρεύτηκα στα 16 μου. Εσύ ήθελες να παντρεύεις, αυτό το ρωτάς. Εμένα με ρωτάς για που δεν ήθελα να πατρευτώ στα 16 Εσύ μου. μπορεί γιατί δεν πέρασε να διαβάσει σπίτι σου. Εγώ ήθελα να πατρευτώ στα 17 μου. Αλλαγή. Στα 18 μου. Αλλαγή, Ραφαήλ. Δεν ήθελα να πατρευτώ ρε γιαγιά, δηλαδή έλα, σου έχω πει τόσες φορές ρε γιαγιά. Με πιέζεις ρε γιαγιά. Δεν έχω κάνω ρε, να του βρούμε καμιά καλή. Να του βάλω μια τηλεριά του στα τσάκια. Μια το κινητό μου. Πας το δεν έχω εγώ κινητό, δεν τα κατέω αυτά τα πράγματα τα καινούργια, δεν τα κατέω. Πας το μια καινούργιο. Δεν έχω μαριτσέτες, που στάλιος είναι. Δεν ξέρω, πατέρα μου. Να πάρτονε. Αναστήθηκες. Άστο να καλιάνει και πάνω. Παρά να είναι κάτω με τραβάμε το μαρτύρια. Να του πω την τότε. Όχι, για το πεθαμένο. Να πάμε να το ανάψουμε να θεμάνουμε την ώρα που τον... Μη συγχύζεσαι να θα λέει πίεση. Φαίνεται και ξαφανίνει τώρα. Δεν κρατώ μου. Πού είναι τα λεφτά, μην πετάρεις γιαγιά. Αέρα, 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 θέλω αέρα. Δεν θα τίποτος. Αλλαγή. Έλα να κάνεις το Αέρα, αέρα, παιδιά, θέλει αέρα η γυναίκα, αέρα. Κύριε Φτέπη, κάτσε τίποτα, κύριε Φτέπη. Τα μαλλιά μου σαν την πρίζα. Όχι, όχι. Γιαγιά, θα παντρευτώ, μην κάνεις τίποτα, θα παντρευτώ, μην θα πας, θα παντρευτώ για σένα, θα παντρευτώ γιαγιά. Σήμερα να σου λέει, κάτσε μοιάζει με αυτό τα ίδια. Ναι, μα σου λέω εγώ, θα νυχτείς. Αλλαγή περπατήματος, Γιάννη. Και με έχουν πιάσει τα φυσικά μου και δεν μπορώ να κουνήσω από το πρωί να με ξεμουνήσεις. Έλα μωρέ Γιωργιάκη να κάνεις και εσύ πράγμα στη ζωή σου. Κάτσε σας τη πράγμα. Τι πονάω, τι πάσχε.
ένα μαθητευόμενο. Γεια σας, είμαι μαθητευόμενο. Πρώτη φορά έρχεται στην εκπομπή μας και θα του δείξουμε πώς να κάνει μια πάρα πολύ ωραία σως με σταβίδες και μπισκότα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Θα πιάσουμε την κουτάλα γιατί η δεν μου αρέσει καθόλου. Προφανώς και θέλω να παίξει και λίγο. Τώρα, αρχικά βάζουμε την κουτάλα. Την κουτάλα. Την κουτάλα. Δεν είναι εύκολα τα χέρια μου σήμερα, είναι πάρα πολύ ωραία. Θα προσπαθήσω να βάλω λίγο γιαούρτι μέσα. Βάζουμε 2 κουταλιές γιαούρτι για να γίνει η γέμιση πολύ ωραία. 2 κουταλιές γιαούρτι. Άλλη μία θα βάλω. Θες να δοκιμάσεις αν έχει καλή ποιότητα. Ωραία, μετά. Πάρα πολύ ωραίο. Τώρα θα βάλουμε. Ναι, ρίχνεις μες στο μπολάκι. Μπράβο. Εντάξει, φτάνει. Μα καλά ανοίγοντας είσαι. Ποιος θα πήρε σήμερα να πάρει το φιλέ. Και τώρα. Πάρα πολύ νόστιμο. Πολύ καλά το μαγείρεψα γι' αυτό. Αυτό το μαγείρεψα εγώ είναι νόστιμο. Πιάσουμε το αλεύρι. Εμείς θα πιάσουμε το αλεύρι. Η σούπα το αλεύρι. Μία. 2. Και τώρα να κατέβουμε πολύ απάνω. Για να γίνει γέμιση ωραία. Νόστιμο είναι. Ωραία. Κυρίες και κύριοι, τώρα να κατέβουμε καλά. Και μπορεί ο φίλος μου να δοκιμάσει το τέλος. Δεν θέλω να το δοκιμάσω, δεν θα το φάω, θα το έφτιαξα. Συγγνώμη. Το φτιάξα για σένα. Μα εγώ το έφτιαξα. Μιλάω. Είμαι Μουστάφα. Πήγαινε και πέρα και στο Μουστάφα. Πάμε Μουστάφα. Μέσα. Ωπα, φτάνει, δεν έχω κουταλισμό. Ανακατεύουμε. Δοκιμάσαι. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Και μπορεί και Λίγη πολύ λίγη ζάχαρη. να μην μάθουμε σάκια. Να ανακατεύουμε καλά. Και ρίχνουμε και λίγο αλεύρι. Λίγο ανακατεύουμε πάλι. Σταματάμε, είναι έτοιμο να το δικό μας. Αρέσει πάρα πολύ. Μπορείς να δοκιμάσεις άμα θέλεις. Δεν θέλω να δοκιμάσω. Πιάνουμε τους κύβους. Να το λεμόνι, να το έχουμε λεμόνι. Το έχουμε και το λεμόνι. Θα δοκιμάσεις το λεμόνι. Και ένα κύβο που νόστια. Δοκιμάζει λίγο πρώτα μαθητευόμενος. Δοκιμάζει λίγο πρώτα μαθητευόμενος. Κάνει πολύ καλή μάσκα το λεμόνι, να ξέρετε. Και τώρα ρίχνουμε και λίγο μέσα. Πόσο απέναντι. Και ανακατεύουμε πολύ καλά. Και το νομίζω πως το δικό μας είναι έτοιμο. Εντάξει, είναι μια χαρά. Μια χαρά είναι. Είναι μια χαρά. Τώρα το βάλουμε στο φούρνο. Και μπορούμε να τελειώσουμε την ώρα. Μπορείτε να το δείτε. Και τώρα το φούρνο τελειώσει.